5, 4, 3, 2, 1. Δείξε το κλιπ. Αναμένω ανώνυμος για τη headshot κάποτε. Με φωνή. Ναι, και το κλειπ είναι το τέρμα σας. Οκ. Α, ναι. Οκ. Ντρέπομαι ο ίδιος. Γι' αυτό θέλει να μπήκε στην ομάδα μας, μα. Είμαστε το πάρει για να δούμε πόσο καλό σου είσαι. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Δεν Damage τρώει 0. καν damage ρε μάγκες. Damage 0. Εντάξει, έλα. Damage 0. Ωραία, εντάξει. Έλα, δες λίγο και Εκεί έτσι όλη τη μέρα πίνω μπρόκολι. Παραγγελία από Καλιφόρνια με απόδειξη. Πιάνω πρώτο χέρι, αυτοί ψωνίζουνε με 5. Γεμάτο φορτηγό με πράγματα τους λέω φέρτε. Είμαι χρονιά στη φάση, τώρα ξέρεις τι να λέμε. Παντρεμένος με το game, αφού ξέρεις τι να λέμε. Όνειρα έχω στόχους, μπερδεύτηκα πήρα πιστόλι. Έχω χίλιους λόγους, το σκέφτηκα μαζεύω ιστορίες για το γιο μου. Δουλεύω για να πάρω 10 σαν τον πατρικό μου, το ένα για δικό μου. Είμαι τάξη, άμα θέλεις να αγοράσεις. Είναι φαν και ο πελάτης του λέω πες μες στα μάξι. Μη μας βλέπουνε εντάξει. Με ρωτάει πόσο βγάζεις, του λέω ας είναι εντάξει. Έχω εκτόσεις, άμα θέλεις να αγοράσεις. Να προσέχεις τι θα λες, τι ανεβάζεις. Έχει εντάσεις για να μπεις στις στάσεις. Συνεχόμενα βαράει, όχι με παύσεις. Βγαίνει κόμπρα απ' το Range Rover. Έχω τον τρόπο να σε πιάσω απ' τις φάπες hangover. 65 cent μία στο 9 game over. Κάνω τη σέντρα αλφα εθνική στο ημίχρονο over. Κατεβάζω το χέρι μες στο κλαμπ, γίνομαι τίμον. Φτάνω στο δεύτερο ποτό, έτοιμος να σε σβήσω. Πεις μα δεν σε ξέρω φλόρ, γιατί να σε χαιρετήσω. Έχω όλο το κρου μαζί, έτοιμος να πυροβολήσω. Με τόσο κοντά στο να φαπώσω τον παραγωγό σου. Είσαι τόσο κακός, τα ψέματα προβελτιώσου. Ανοίγουνε το στόμα τους πολύ, πως να γλιτώσουν. Ζυγίζω κάθε λέξη που θα πω, κάνω πόσμος.